αποτρόπαιος πέτρινος ήλιος. Αποκαλυπτικός έριξε φως στη συνωμοσία. Φώτισε εκείνη που μάταια προσπαθούσε στο σκοτάδι να ζει. Εκείνη που μου δώρισε δώρα αιμάτινα, καμένη τη σαμοθράκη, πυρπολημένα διάφορα τη μονιβασιά, χωρίς έρωτα τις δαντελένιες ακτές του Κορινθιακού, λησμονημένη στη σιωπή, με το όνομα Φούσκα. Έχει βαριά ιστορία τσαρλατάνων του τη λέξη. Όχι, δεν είναι απάτη χρηματιστηριακή, ούτε ανοησία ανοργασμικό γιάπηδο. Είναι ο πόνος που είναι εδώ. Το φως, σαν μια καλοκαιριάτικη σκιά που κινείται στην ομίχλη πάνω σε διψασμένο ουρανό. Φούσκα, λοιπόν. Πιέσα από τη μήτρα της απώλειας η φιά της ζωής. Δυστυχώς δεν ξόφλησα. Και τα φτερά μου άθικτα στον χρόνο κρεμίζουν πορτρέτα. Και εκείνη τη στρογγυλή φωτογραφία με το μαύρο σου παλτό την καίει το φως. Βλέπεις, δεν ήσουν τόσο φαντασμαγορική. Μαγευόσου να λες ψέματα και να αποφεύγεις αλήθειες απίστευτες. Φαινόμενο εγκλωβισμού σε μια φούσκα. Οδός Θάσου 20, του Δημήτρη. Άχρωτος έρωτας, σμιλεύει πληγές. Λέξη δεν ήταν, ποτέ δεν ήταν. Μεγάλες σταγόνες, τεράστιες σταγόνες βροχής. Μοιάζαν με δάκρυα, στην άκρη των χιλιών. Οδός Θάσου, φυλακισμένος σε μία κάθετη, αόρατη γραμμή. Στην πόλη των κύκλων. Τη μισώ, γιατί μου θυμίζει όλα τα ταξίδια που χάραξα και ποτέ δεν έγιναν.